Φίλοι και φίλες, είμαστε πάλι μαζί στην εκπομπή στην αιχμή του δώρατος. Θα ζητήσω λίγο την κατανόησή σας και την κατανόηση από τον καλεσμένο μας. Ήθελα απλώς, κοιτάζοντας τα σχόλια της περασμένης εκπομπής, μου γράφει κάποιος φίλος που παρακολουθεί τις εκπομπές μας, μου γράφει το εξής. Και το προτάσω της εκπομπής και όχι στο τέλος όπως κάνω συνήθως, για να μην περιμένει ο καλεσμένος μας, αλλά έχει ένα νόημα και για το θέμα της σημερινής μας εκπομπής. Γράφει ο φίλος ο Αθανάσιος, δεν λέω επώνυμα, δεν χρειάζεται. Κύριε Λαμπρόπουλε, έχουμε απαιτήσεις από εσάς, νομίζω ότι έχετε σπουδάσει και νομικά. Ο Λαυρόφ είπε πως η Ελλάδα μπορεί να καταχωρήσει το εύρος των χωρικών υδάτων έως 12 μίλια, τηρώντας την κοινή λογική και τις γεωγραφικές ιδιαιτερότητες. Αν πρόκειται για κάποια σχέδια που διασταυρώνουν τα ενδιαφέροντα, πρέπει να γίνουν διαπραγματεύσεις με συνυπολογισμό και σεβασμό των συμφερόντων του καθενός. Παρακαλώ, διορθώστε. Γι' αυτό το λόγο ακριβώς ήθελα να πω και στο φίλο μας, αλλά και σε εσάς, σε όσους δεν είχαν παρακολουθήσει την περασμένη εκπομπή, να πω ότι είχα πει ότι οι μεγάλες δυνάμεις δεν είναι εκείνες, τουλάχιστον όχι η Ρωσία, η οποία εμποδίζει την επέκταση των χωρικών υδάτων της Ελλάδος από τα 6 στα 12 μίλια. Το αν είναι Αμερικανοί το συζητάμε, αλλά σίγουρα δεν είναι οι Ρώσοι. Και αυτό είπα στην περασμένη εκπομπή και είχα αναφερθεί σε δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας, του κυρίου Λαυρόφ, το 2021 σε συνέντευξή του. Προσέξτε λοιπόν και εσύ φίλε Θανάση για να καταλάβεις τουλάχιστον πώς ερμηνεύω εγώ με τη στοιχειώδη νομική γνώση που έχω επί των διεθνών σχέσεων, απολύτως στοιχειώδη δηλαδή. Δεν επικαλούμε κάποια ιδιαίτερη αυθεντία στην ερμηνεία του διεθνούς δικαίου. Λέει λοιπόν εδώ πέρα, έβγαλα ένα αντίγραφο από το διαδίκτυο, έκανα μια αναζήτηση με ημερομηνία 18 Ιανουαρίου του 2021 από το Antenna.gr. Σύμφωνα με το ρωσικό ειδησιογραφικό πρακτορείο ΤΑΣ και αναρτήσεις της ρωσικής πρεσβείας στην Ελλάδα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ο Σεργέη Λαυρόφ, αναφερόμενος στο εύρος των χωρικών υδάτων, διαμήνυσε ότι από τη σύμβαση του 1982 για το δίκαιο της θάλασσας απορρέει ότι κάθε κράτος έχει το δικαίωμα να τα καθορίσει έως και 12 μίλια. Σε αυτό το πλαίσιο χαρακτήρισε απολύτως νόμιμη απόφαση την ανακοίνωση της Ελλάδος ότι θα διευρύνει την αιγιαλίτιδα ζώνη. Και πρόσθεσε, σε εισαγωγικά, άλλο πράγμα όταν τα χωρικά ύδατα που καθορίζει ένα κράτος έρχονται σε αντίθεση με τα συμφέροντα ενός γειτονικού κράτους. Εάν διαπιστωθεί ότι αυτά τα συμφέροντα είναι νόμιμα, σύμφωνα με τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας, είναι απαραίτητο να αναζητηθούν λύσεις μέσω διαλόγου και ισορροπίας συμφερόντων. Ίσως αυτό σε μπέρδεψε, αγαπητέ φίλε Θανάση. Εδώ ο Υπουργός λέει, ο κύριος Λαυρόφ, εάν διαπιστωθεί ότι τα συμφέροντα της γειτονικής χώρας, της Τουρκίας εμπροκειμένου, είναι νόμιμα, σύμφωνα με το Δίκαιο της Θάλασσας, με τη σύμβαση του Μοντέγκο Μπέι του 1982, που από το 1996 και μετά, επειδή έγινε θυμικό δίκαιο, το υπογράψαν πάνω από 150 χώρες, όλο αυτό, μόνον τότε είναι απαραίτητο να αναζητηθούν λύσεις μέσω διαλόγου και ισορροπίας συμφερόντων. Μα φίλε μου, οι απαιτήσεις των Τούρκων είναι σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο? Διαπιστώνεις εσύ ότι αυτά τα συμφέροντα των Τούρκων είναι νόμιμα σύμφωνα με τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας? Δεν θέλω να κάνω η πρόθεσή μου δεν να κάνω ούτε μάθημα ερμηνείας του διεθνούς δικαίου, αλλά είναι τόσο σαφές που νομίζω μπορεί να το καταλάβει ο καθένας. Αν δηλαδή η Ελλάδα έκανε πράγματα, έλεγε ότι επεκτείνω τα χωρικά μου ύδατα στα 12 μίλια σε περιοχές και τα κάνω σε περιοχές που είναι λιγότερο από, δεν μπορεί να χωριστεί με τη μέση γραμμή, εν πάση περιπτώσει η απόσταση των δύο χωρών, και η Ελλάδα τα πήγαινε παραπέρα. Αν υποθέσουμε ότι είναι 6 μίλια η απόσταση των ακτών, η Ελλάδα το πήγαινε στα 4 τα χωρικά της ύδατα. Αυτό είναι σε αντίθεση με το διεθνές δίκαιο. Ασφαλώς και τότε θα έπρεπε να συζητήσει με την Τουρκία. Αλλά αν όχι, φοβάμαι ότι η Τουρκία είναι απολύτως ένα δίκο, τουλάχιστον σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Εντάξει, να μην το
συζητήσουμε παραπάνω. Μόνο σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσαν να συζητηθούν η άποψη της Τουρκίας. Τώρα, φίλοι και φίλες, έχουμε να ευχαριστήσω προκαταβολικά για μια ακόμα φορά τις κυρίες Ευθυμίου, Μαυρογέννη, Λέκα, τους κυρίους Ντάφο και Γιάννου για την πολύτιμη στήριξή τους στις εκπομπές μας και για την, χωρίς κανένα κέρδος στην ουσία. Όλοι οι συντελεστές εδώ το γνωρίζετε, γι' αυτό και οι παρατηρήσεις σας πολλές φορές να είναι λίγο πιο επίοικείς σε σχέση με τους τεχνικούς, με τον ήχο, με το ένα. Δεν είμαστε επαγγελματίες. Ούτε πληρώνεται κανείς ούτε μία δεκάρα. Εντάξει, το κάνει επειδή εξυπηρετεί μια εσωτερική ανάγκη να προσφέρει στην κοινωνία με τον τρόπο που αυτός ή αυτή νομίζει. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν να ευχαριστήσουμε και εσάς πάρα πολύ που είστε μαζί μας και συμμετέχετε στα ενδιαφέροντα, σε κοινά ενδιαφέροντα με εμάς και προσπαθείτε και εσείς να κατανοήσετε τον κόσμο. Γιατί είναι πάρα πολύ σύνθετος, ομολογούμε. Π.χ. να σας πω ένα παράδειγμα. Αλλαγή και τελειώνουμε. Θα μπούμε κατευθείαν στη συζήτηση με τον καλεσμένο μας. Πόσο έχει αλλάξει ο πόλεμος. Η μήτρα του νέου κόσμου, η μαμή της σύγχρονης ιστορίας, δηλαδή ο πόλεμος στην Ουκρανία, έδειξε και τις αλλαγές του πολέμου. Στην αρχή είχαμε τάγκς, θυμάστε εκείνες τις μεγάλες ομάδες ρωσικών τάγκς, ακινητοποιημένους δεξιά και αριστερά των ουκρανικών δρόμων και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά έχουν τελειώσει προπολού. Αμέσως μετά έγινε μάχη χαρακομμάτων, μάχη φθοράς δηλαδή, όπως έγινε και η μεγάλη αντεπίθεση η ουκρανική, η αποτυχημένη, η οποία αντιμετώπισε τη γραμμή Σουροβίκιν, τριπλές γραμμές άμυνες. Τα έχουμε πει και εδώ και με το σημερινό μας καλεσμένο επανειλημμένα, οπότε μην τα επαναλαμβάνω, όποιος θέλει μπορεί να τα δει σε βίντεο εκείνης της εποχής. Αλλά και αυτό, η μάχη των χαρακομμάτων, η μάχη των οχυρωματικών γραμμών τελείωσε. Τελείωσε διότι εμφανίστηκαν τα drones. Drones κάθε τύπου, απίστευτες χρήσεις. Δεν θα τα πούμε άλλη φορά, θα προσπαθήσουμε να συζητήσουμε και με κάποιους πιο ειδικούς για το θέμα επί του πολέμου των drones. Τέλειωσε η μάχη των χαρακομμάτων και τώρα έχουμε μικρές ομάδες, γιατί δεν μπορούν να ανοιχθούν μεγάλες συγκεντρώσεις στρατιωτικές, τάγκς ή πεζικό ή οτιδήποτε τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού. Δεν μπορούν γιατί είναι τα drones από πάνω. Έτσι. Αυτός ο πόλεμος όμως γέννησε και το μέλλον εν γέννη. Με το σημερινό μας καλεσμένο πολλές φορές είχαμε αυτός κυρίως διατυπώσει την ευχή και την επιθυμία και την πρόβλεψη ότι όλα αυτά θα τελειώσουν με μία νέα Γιάλτα. Σήμερα λοιπόν η ειδησιογραφική πηγή Axios, που είναι κομμάτι του Πολίτικο εν πάση περιπτώσει, δημοσίευσε ότι υπάρχουν μυστικές συμφωνίες των Αμερικανών με τους Ρώσους στη βάση των 28 σημείων του Αμερικανικού σχεδίου, το οποίο λύγει αυτή την ιστορία με μια νέα Γιάλτα ουσιαστικά. Βεβαίως, ο Πεσκόφ και η ρωσική πλευρά το διέψευσε αυτές τις συνομιλίες. Είχα μπροστά μου να σας διάβαζα ακριβώς περί τίνος πρόκειται, πώς ακριβώς το λένε, αλλά το νόημα είναι αυτό. Ο Πεσκόφ λέει ότι δεν υπάρχει καμία μυστική συμφωνία, ούτε πρόκειται να κάνουμε τέτοια μυστική συμφωνία και βέβαια θα ήταν ντροπή για τους Ρώσους, οι οποίοι επικαλούνται το διεθνές δίκαιο εκπροσωπώντας και τους BRICS, αν θέλετε, έτσι. Θα ήταν ντροπή να προβαίνουν σε παράνομες μυστικές διαπραγματεύσεις. Επειδή όμως το μέτωπο όπως έχει διαμορφωθεί σήμερα και μοιάζει προοπτικά να διαμορφώνεται ακόμα περισσότερο προς όφελος των ρωσικών δυνάμεων, ήταν νομίζω η κατάλληλη στιγμή να μιλήσουμε με ποιον άλλον, με τον κύριο Γιώργο Ρωμανό, ο οποίος κύριος Γιώργος Ρωμανός κάθε φορά μας ενημερώνει με ακρίβεια απόλυτη. Κύριε Ρωμανέ, καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε πραγματικά. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για την προσοχή. Εμείς σας ευχαριστούμε και για τον κόπο που κάνετε, απόλυτα χωρίς κανένα κέρδος και χωρίς καμιά... και ενώ γράφετε και το επόμενο βιβλίο σας μάλλον, είστε πολύ απασχολημένος από ό,τι μου είπατε. Να δούμε λοιπόν πού βρισκόμαστε, τι είναι εκείνο δηλαδή που θα κρίνει πιθανές μυστικές διαπραγματεύσεις. Αν είναι αλήθεια. Κύριε Ρωμανέ, θέλω να μας ξεκινήσετε εσείς, να τονίσω μόνο ότι αν θέλουμε να κάνουμε ερωτήσεις σε αυτά που θα μας πει ο κύριος Ρωμανός, παράκληση θερμία τις κάνουμε στο τέλος της εκπομπής, δηλαδή μετά από 3/4 από τώρα, ούτως ώστε να μπορεί να απαντήσει, γιατί δεν θέλουμε να χαλάμε
τον ήρμο της σκέψης του κυρίου Ρωμανού και την παρουσίαση, γιατί είναι συνεκτική και θα μας δώσει να καταλάβουμε τι συμβαίνει στο μέτωπο σήμερα. Κύριε Ρωμανέ, παρακαλώ, σας ακούμε. Καταρχάς να διαψεύσω κι εγώ, σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες από τη Μόσχα, ότι υπάρχει κάποιο είδος μυστικές συνομιλίες Ρωσίας και Αμερικής. Το βασικό λόγο τον είπατε εσείς. Δεν θα μπορέσει ποτέ η ηγεσία αυτή και οι επόμενες ρωσικές ηγεσίες να κάνουν μυστικές συμφωνίες κάτω από το τραπέζι για το ουκρανικό. Το μόνο που κάνουν κάθε λίγο και λιγάκι είναι να διαβιβάζουν στους εταίρους, όπως τους λένε πολύ ευγενικά οι Ρώσοι, τους Αμερικάνους. Εταίροι δεν είναι σε τίποτα, τέλος πάντων η ευγένεια είναι η ρωσική αυτή, να διαβιβάζουν το μήνυμα ότι για τους Ουκρανούς δεν υπάρχει τίποτε άλλο παρά η ολοκληρωτική παράδοση άνευ όρων. Τώρα, πώς από αυτό το σημείο, το οποίο την άνευ όρων παράδοση, πριν από 3 μέρες που κοίταγα μια άλλη μου συνέντευξη, το είχε επιβεβαιώσει το Ινστιτούτο Πολέμου της Ουάσιγκτον και έλεγε ότι κατηγορούμε τον Πούτιν διότι ζητάει άνευ όρων παράδοση. Τώρα πώς είναι δυνατόν μέσα σε 3 μέρες η Ρωσία να άλλαξε 100%? Αστεία πράγματα, δεν υπάρχει ενδεχόμενο μυστικών συνομιλιών. Ούτε σημαίνει κάτι το ότι οι στρατηγοί, οι Αμερικανοί και οι Ρώσοι έχουν μια επικοινωνία και καλά κάνουν και έχουν, αλλήμον αν δεν είχαν. Όπλα διαχειρίζονται και πυρηνικά μάλιστα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα η σημερινή μας συνέντευξη, παύλα εκπομπή, περιλαμβάνει αρκετά σημεία τα οποία μπορούμε να ξεκινήσουμε με μερικά βασικά ή αν θέλετε να στοιχειολογήσω μερικά από αυτά τα οποία συμβαίνουν σήμερα. Λοιπόν, κοιτάξτε, τα χοντρά που συμβαίνουν. Ναι. Καταρχάς έχει πάρει φωτιά όλο το μέτωπο στα 1500 περίπου χιλιόμετρα που γίνονται μάχες. Δηλαδή από πάνω ψηλά το Κουπιάνσκ και πιο πάνω τα προγεφυρώματα τα ρωσικά στο Βοφτσάνσκ μέχρι κάτω στην Χερσόνα. Και ξεκινά από ψηλά. Στο Βοφτσάνσκ, θα το δείξουμε στη συνέχεια σε εικόνες, οι Ρώσοι έχουν καταλάβει το 98% της πόλης. Άρα εκεί είναι στο πιάτο τόσο το Χάρκοβο όσο και οι άλλες ρωσικές πόλεις. Έτσι. Οι ουκρανικές πόλεις δηλαδή, με συγχωρείτε, όχι ρωσικές, ουκρανικές πόλεις. Τώρα, επιχειρούν πιο κάτω οι Ρώσοι για την κατάληψη του Κουπιάνσκ. Το Κουπιάνσκ ελέγχεται από τους Ρώσους πάλι στο 95%. Ένα κομμάτι του βρίσκεται σε κάποια παλιά ορυχεία, οχυρωμένα, όπως έχει κάνει οι Ουκρανοί και στη Μαριούπολη. Υπάρχουν δυνάμεις που έχουν περικυκλώσει, πλησιάσει την Χουλιαιούπολη, όπως έχει γίνει και με την Κωνσταντίνιβκα και την Ντρούσκιβκα. Απ' την άλλη μεριά βλέπουμε μία μικρή αύξηση των χτυπημάτων των Ουκρανών. Αυτοί διατυμπανίζουν ότι για πρώτη φορά μετά από που ανέλαβε ο Τραμπ την εξουσία, τους δόθηκε το πράσινο φως να ρίξουν πυράβλους ATACMS βαθιά μέσα στη Ρωσία. Τώρα βέβαια το βαθιά μέσα στη Ρωσία έπληξαν πριν από μερικές μέρες το ρωσικό δηληστήριο πετρελαίου στην περιφέρεια Σαμάρα. Ναι, αλλά δεν κατάφεραν πολλά πράγματα, διότι αυτό πρώτα δεν είναι βαθιά μέσα, είναι μόλις 170 χιλιόμετρα από τα σύνορα. Και το δεύτερο στοιχείο είναι ότι
Εντάξει, το ρωσικό δηληστήριο πετρελαίου στην περιφέρεια Σαμάρα είναι βασικό και τεράστιο, αλλά δεν χτυπήθηκε ζωτικές του θέσεις. Ναι. Πέσανε 3 πύραυλοι, 4 πύραυλοι, 3-4 πύραυλοι τέλος πάντων, οι οποίοι αντιμετωπίστηκαν στον αέρα, άρα τα πλήγματα ήταν από κομμάτια, και βέβαια οι Ρώσοι, η ανακοίνωση που έβγαλε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας είναι ότι εξοντώθηκαν και οι 3-4 εκτοξευτές, που είναι μεγάλη ζημιά των Ουκρανών. Τώρα, χθες το βράδυ μέχρι σήμερα το πρωί είχαμε πάλι τη δεύτερη μεγάλη επίθεση με πυράβλους και βομβαρδισμούς στην Ουκρανία. Θα σας δείξω την προχθεσινή, 250 επιθέσεις σε μια μέρα, εχθές το βράδυ 470 επιθέσεις. Οι πολίτες λένε ότι γύρω από τη γειτονιά μας πρέπει να πέσανε τουλάχιστον και 50 πυράβλοι, άρα πάει το παραμύθι ότι αντιμετωπίζονται. Εντάξει. Και βέβαια τεράστιο ενδιαφέρον, θα το δούμε στους χάρτες, είναι τι γίνεται στον Μύρνογκραντ. Το Μύρνογκραντ είναι η αδελφή πόλη του Πόκροφσκ. Λοιπόν, πολύ οχυρό και αυτή, κύριε Ρωμανέ, έτσι. Πολύ οχυρό. Και για να το πάρω στα γρήγορα και να πάμε στις εικόνες, στη Ζαπορίζα έχουμε μεγάλη πρόοδο των Ρώσων, διότι εκεί έχουν προωθήσει και έχουν βάλει δυνάμεις στη Χουλιάπολη, πώς λέγεται, τη Χουλιάπολη. Και τώρα αυτή τη στιγμή πρέπει να βρίσκονται 5 χιλιόμετρα μέσα, γιατί αυτό γκριζάρισαν χθες και προχθές. Τώρα πρέπει να βρίσκονται 5 χιλιόμετρα μέσα στη Χουλιάπολη, που αν ανοίξει και δεύτερη πληγή εκεί για τους Ουκρανούς, από τη μια μεριά ανεβαίνουν, έχουν φτάσει στα 20 χιλιόμετρα από τη Ζαπορίζα, από την άλλη μεριά έρχονται με σάρωση από τη Χουλιάπολη, τότε τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Θα σας δείξω τα νέα συστήματα των Ρώσων για αναχέτηση, όπως επίσης πρέπει να αναφέρουμε ότι οι Ρώσοι, πέραν από τους βομβαρδισμούς, 470 βλήματα, πυράβλους κτλ., βομβάρδισαν πριν από λίγες μέρες τα κεντρικά γραφεία των Ουκρανικών μυστικών υπηρεσιών στο Κίεβο, την Οδυσσό και τη Χερσόνα. Στο Κίεβο, τον Οδυσσό και τη Χερσόνα βομβαρδίζονται κτίρια στρατηγικά. Και αυτό πρέπει να το λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη μας. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε με τις εικόνες, γιατί τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Λοιπόν, εδώ είναι τώρα το πάμε κατευθείαν στο ψαχνό. Βλέπετε από πάνω είναι 16 Νοεμβρίου, δεξιά IS War, Ινστιτούτο Πολέμου της Ουάσιγκτον. Τώρα, επάνω το βέλος, το πρώτο που δείχνει στην Ντομπροπίλα, αυτή είναι μια πόλη η οποία θα απασχολήσει άμεσα τους Ουκρανούς, διότι είναι το μικρό οχυρωματικό πεδίο όπου μπορούν να αντιμετωπίσουν τους Ρώσους, αφού βέβαια κάτω στα δύο βέλη, ένα αριστερά που δείχνει το Ποκρόβσκ και ένα δεξιά που δείχνει το Μύρνογκραντ, εκεί φαίνεται τα πράγματα έχουν τελειώσει. Κοιτάξτε εκεί που δείχνει το Μύρνογκραντ, υπάρχει μια άσπρη και γκρίζα περιοχή. Γύρω-γύρω είναι τα κόκκινα και το πορτοκαλί των Ρώσων. Υπάρχει λογικός άνθρωπος που να πιστεύει ότι μπορούν να τη γλιτώσουν οι Ουκρανοί από αυτό το πεδίο? Δεν νομίζω. Και πάμε στην επόμενη εικόνα. Η Ντομπροπίλα, κύριε Ρωμανέ, γιατί είπατε ότι θα είναι η επόμενη μεγάλη σύγκρουση? Είναι και εκεί πολύ οχυρωμένη? Όχι, δεν είναι πολύ οχυρωμένη, αλλά τους αναγκάζει, εάν δεν τους ανακόψουν στην Ντομπροπίλα, που είναι καμιά 30 χιλιόμετρα στο Λοξό, αν το πάρω, από εκεί που τώρα εκδηλώνουν επίθεση οι Ρώσοι, θα πρέπει να οπισθοχωρήσουν άλλα 50 χιλιόμετρα. Μάλιστα. Ξέρετε, 50 από εδώ, 30 από εδώ, επί 1500 χιλιόμετρα το μήκος,
μαζεύεται ένα μεγάλο ποσοστό το οποίο κατέχουν πλέον οι Ρώσοι. Ναι. Πάμε στην επόμενη εικόνα. Εδώ τώρα η άσπρη περιοχή είναι το Μύρνογκραντ, εκεί που γράφω 4 χιλιόμετρα. Προχθές, κυριολεκτικά την προηγούμενη εβδομάδα μάλλον, αυτή η απόσταση που λέω 4 χιλιόμετρα την έχω δείξει σε άλλο χάρτη, σε άλλο κανάλι, ήταν 9,8 χιλιόμετρα, 10. Κατήχαν οι Ουκρανοί. Όπως θα δείτε, όπως βλέπετε ήδη, στο κάτω μέρος η πόλη Μύρνογραντ είναι σαν να είναι ένα 8. Ένα οχτάρι. Το πάνω είναι το οχταριού είναι το πάνω, εκεί που λέω 4 χιλιόμετρα. Αυτό το γκρίζο. Το κάτω είναι εκείνη ο άτεχνος κύκλος που κάνει επίτηδες και εκεί είναι τον προπύλα. Απλώς η πόλη κάνει ένα λαιμό, εκεί που συναντάει η μαύρη ίσια γραμμή, τα κόκκινα. Ένα λαιμό και συνεχίζει άλλο τόσο. Μέσα σε 5 μέρες χάσανε το 50% αυτού που είχαν. Και τι βλέπουμε ενδιαφέρον, ότι προς τα αριστερά τα πορτοκαλί και κόκκινα βέλη δεν είναι, παλιά ήταν ένα βέλος από μια μεριά, ένα βέλος από την άλλη. Τώρα προχωρούν προς την Ντομπροπύλα, προχωρώντας προς την Ντομπροπύλα, οι Ρώσοι κάνουν και άλλα δόντια, τα βλέπετε, και πιο πέρα στη μέση από το Ποκόβς και πιο πάνω στο τέλος αριστερά. Είναι αναγκασμένοι οι Ουκρανοί να περάσουν μέσα από αυτή τη βάσανο. Δεν θα μπορέσουν να τα καταφέρουν και φοβάμαι ότι θα σκοτωθούν οι περισσότεροι. Πώς είναι εγκλωβισμένοι εκεί, κύριε Ρωμανέ? Συγγνώμη για τις διακοπές, βέβαια. Ήταν 15.000, όχι παρακαλώ, ήταν 15.000, τώρα οι 5.000 παραδόθηκαν και μένουν 9.500 με 10.000 μέσα σε αυτή την κρίζα περιοχή. Αυτό το πράγμα τώρα είναι 4 επί 4 χιλιόμετρα, 16 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Εκεί χωράνε αυτοί οι 10.000 Ουκρανοί. 16 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Δηλαδή εκεί πέτρα πετάνε οι Ρώσοι και βρίσκουν Ουκρανό. Είναι τόσο πυκνά. Τους είχε ειδοποιήσει ο Πούτιν πριν από μια εβδομάδα και τους είχε πει να έρθουν και ξένοι δημοσιογράφοι να παραδεχτείτε την ήττα σας στο Μύρνογκραντ και να φύγετε. Και είπαν όχι. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Και εδώ άλλη μια εικόνα για να καταλάβουμε καλά. Είναι πιο πριν από την προηγούμενη. Ότι οι αποκλεισμένοι με μπλε γραμμή, έτσι, Μάλιστα, είναι το Μύρνογκραντ και οι άλλες περιοχές. Τώρα έχει μικρύνει κι άλλο αυτό το μπλε. Έχει μείνει το μισό. Έχει μείνει το μισό. Εκεί που λέει επάνω Ροντίνσκοε, εκεί δόθηκαν πολύ σοβαρές μάχες, γιατί αυτό απέχει από την Ντομπροπύλα κατάφατσα. Καταλάβατε? Δεν είναι μόνο ότι πήγαν προς τα κάτω και κλείσανε, όπως σας έδειξα πιο αναλυτικό χάρτη προηγουμένως, είναι ότι και το Ροντίνσκοε, το οποίο το πήρανε κάποια στιγμή οι Ουκρανοί, τους το ξαναπήρανε οι Ρώσοι. Εντάξει, πάμε στο επόμενο. Εδώ είναι ένας δικός μου χάρτης. Είναι από το Google, όπως είναι ο παγκόσμιος χάρτης. Λοιπόν, τι λέει εδώ? Αριστερός κύκλος Ποκρόβσκ. Κατέχεται 100% από τους Ρώσους. Το Μύρνογκραντ, να το οχτάρι, βλέπετε το 1 το πάνω και το 2 το κάτω. Το 2 το κάτω. Το Ποκρόβσκ 100% κύριε Ρωμανέ, έχει καταληφθεί? 100%. Μάλιστα. 100%. Έχει τελειώσει. Τώρα, το Μύρνογκραντ κατέχεται το 2, το νούμερο 2, όλη η περιοχή αυτή, και απομένει το νούμερο 1. Με τις εικόνες που σας έδειξα προηγουμένως, υπάρχει λογικός άνθρωπος που να θεωρεί ότι μέσα σε αυτό το λαβύρθο που τους έχουν βάλει σε αυτό το μπουκάλι, το λαιμό, οι Ρώσοι, για το πάνω κομμάτι του μισού Μύρνογκραντ θα διασωθεί κάτι? Όχι. Είναι άλλη μια χαμένη υπόθεση και πρέπει να πούμε ότι τον τελευταίο μήνα οι Ουκρανοί είχαν περίπου 60.000 νεκρούς. Είναι μεγάλο ποσοστό για ένα μήνα.
Συνήθως οι χειρότεροι μήνες τους παλιά, πέρσι, πρόπερσι, ήταν 15.000, 19.000, 20.000, 22.000. Τραγικό. Τώρα φτάσαμε σε 60.000. Πάμε στο επόμενο. Είδατε τι ωραίος ήταν ο προηγούμενος χάρτης, τον είχα κάνει από το Google. Ναι. Ξεκάθαρα, ούτε να κρύψεις τίποτα, ούτε να κάνεις. Τώρα εδώ έχουμε τερματίσει, έχουμε φτάσει κάτω-κάτω στον Ντομπάς και πάμε αριστερά προς τη Ζαπορίζα. Εξάλλου το λέει, ο χάρτης είναι αμερικάνικος, έτσι. Ναι. Εξάλλου το λέει Ζαπορίζα Ομπλάστ. Οι Ρώσοι το λένε Ζαπαρόζια. Λοιπόν, Ζαπαρόζια Ομπλάστ. Η Χολιαούπολη, ή όπως αλλιώς λέγεται τέλος πάντων, είναι αυτό το γκρίζο μέσα στον κύκλο, το κόκκινο. Τώρα, θεωρήστε ότι η άκρη, η δεξιά άκρη, δηλαδή η ανατολική, θεωρήστε ότι έχει πατηθεί από τους Ρώσους. Και αυτό είναι πάρα πολύ κακό για τους Ουκρανούς. Όταν λέτε η άκρη, ποια εννοείται, στο μπλε? Όχι. Το γκρίζο μέσα που είναι το σχήμα της πόλης της Χολιοπόλεως. Μάλιστα. Το γκρίζο μέσα, η άκρη του η δεξιά, όπως κοιτάμε εμείς. Μάλιστα. Το κάτω μέρος δεξιά. Μάλιστα. Το δεξιό κομματάκι. Εκεί για 5 χιλιόμετρα είσοδο την έχουν κάνει οι Ρώσοι, όπως λέει το IOS χθες. Πάμε και σε έναν επόμενο χάρτη. Λοιπόν, αυτό τώρα σας το έχω για να δείτε λίγο πώς παίζεται το μεγάλη εικόνα. Πρώτα, οι κάτω περιοχές, οι κόκκινες, όλο και φαρδένουν. Κυρίως εκεί που λέει Ντόνετσκ. Αλλά και Ζαπορίζα τώρα, προχωράει. Το πάνω κομμάτι του Λουχάνσκ, το πάνω κόκκινο και δεξιά, είναι σχεδόν 100%. Ναι, 100%. Ναι. Κοιτάξτε τώρα, απέναντι από το Χάρκοβο που έχω γράψει με κόκκινα γράμματα, ένα προγεφύρωμα. Το βλέπετε? Βεβαίως, ένα κοκκινάκι. Το κόκκινο. Έτσι, εκεί. Ναι. Και απέναντι από το Σούμι, πάλι. Αλλά πίσω το Σούμι έχει το Κίεβο. Ναι. Άλλο ένα κόκκινο. Εκεί είναι το Βοβτσάνγκ. Και η μένα απόσταση από το Σούμι και το Χάρκοβο είναι 17,8 με 19 χιλιόμετρα και από το Κίεβο είναι άλλα, ξέρω εγώ, 50, 70, τι να πω, με το μάτι το μετράω. Δεν είναι μακριά, για να δείτε δηλαδή ότι οι Ρώσοι όλο και σφίγγουν τον κλειό. Από το Σούμι στο Κίεβο είναι οχυρωμένες περιοχές, κύριε Ρωμανέ, ή είναι στέπα? Όχι, είναι χωράφια. Και έχουν άλλη μία γραμμή η οποία είναι στα 30 χιλιόμετρα πίσω από το Σούμι και πίσω από το Χάρκοβο. Εάν φτάσουν εκεί οι Ρώσοι έχουν πάρει πολύ περισσότερο από αυτά που ζητάγανε. Ναι. Εάν πάρουν δηλαδή το Χάρκοβο και το Σούμι και μπορούν να πολιορκήσουν την Οδυσσό, είναι περίπου πλησιάζουν στο 100% των επιδιώξεών τους. Αλλά όπως σας είπα, σε άλλη περίπτωση αργούμε για να φτάσουμε εκεί. Εγώ πιστεύω, να σας κάνω και μια εκτίμηση, γιατί προβλέψεις δεν μπορώ να κάνω. Η εκτίμηση είναι ότι με αυτόν τον ρυθμό που πηγαίνουν οι Ρώσοι θα χρειαστούν και όλο το 2027. Και το 27? Ναι. Για να πάνε πού, για να καταλάβουν τις περιοχές τις 4 ολόκληρες? Ναι, και για να πάρουν και την Οδυσσό. Και την Οδυσσό, μάλιστα. Οδυσσό και Χάρκοβο. Μάλιστα. Οδυσσό και Χάρκοβο. Έχει πολλή δουλειά. Πάμε αν έχουμε επόμενη εικόνα. Εδώ είμαστε. Να, αυτό που σας έλεγα. Από τη μια μεριά στο Λίψι απέχει το προγεφύρωμα το ρωσικό το κόκκινο από το Χάρκοβο 18,7 χιλιόμετρα και από το ισχυρό προγεφύρωμα με πολύ στρατό στο Βοβτσάν 53 χιλιόμετρα. Βλέπετε? Άρα το ετοιμάζουν αυτό. Και η αμυντική γραμμή για τους Ρώσους, ωραία φαίνεται εδώ, είναι εκεί που είναι τα κόκκινα, η κόκκινη γραμμή διακεκομένη. Εκείνη η άμυνά τους. Πίσω, πολύ μάλιστα. πιο πίσω. Έχουν μπει μέσα. Και ακόμη πιο πίσω είναι το Μπέλγκοροντ, το οποίο βλέπω με ευχαρίστηση ότι δεν βομβαρδίζεται 5 φορές τη μέρα πλέον.
που βομβαρδιζότανε. Πώς το ερμηνεύετε, δεν έχουν δυνάμεις οι Ουκρανοί? Όχι, έχουν δύο προγεφυρώματα μπροστά, τα οποία δεν μπορούν να τους επιτρέπουν να αποκαλύπτουν θέσεις. Άμα φύγει ο πύραυλος, αποκαλύπτεται για να πάει να χτυπήσει ένα φούρνο ή μια παιδική χαρά στο Μπέλγκοροντ ή ένα πάρκι, αποκαλύπτεται το ραντάρ του χειριστή. Του χειριστή, του βάλλοντος, ακριβώς. Οπότε εκεί πέρα το καταστρέφουν οι Ρώσοι. Θα δείτε, σας έχω φέρει και τα καινούργια όπλα. Για να δω εγώ λίγο στο... ναι, πάμε και στην επόμενη. Ωραία. Είναι, σας δείχνω τώρα, εάν πέσει η Λίμαν, βλέπετε τι γίνεται. Υπάρχει το Σιβέρσκ, δεξιά, το βλέπετε? Βεβαίως. Και απέναντι με ένα διπλό κόκκινο βέλος είναι το Σλαβιάνσκ. Το Σλαβιάνσκ είναι πιο μεγάλη πόλη από τη Λίμαν. Το τρίγωνο Λίμαν, Σλαβιάνσκ, Σιβέρσκ είναι καυτό. Πίσω από τη Λίμαν, πάνω από τη Λίμαν βόρεια, κατεβαίνουν ρώσικα στρατεύματα. Μπροστά την περικυκλώνουν επίσης. Το Σεβέρσκ ήδη έχει πατηθεί το κέντρο του. Ισχυρή αντίσταση εδώ οι Ουκρανοί για πάνω από 1,5 χρόνο, 2. Ναι. Έχει πατηθεί το κέντρο του. Άρα να πάμε να δούμε πώς είναι το Σεβέρσκ αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Το βλέπετε? Βεβαίως. Ωραία. Όπου είναι κόκκινο είναι οι Ρώσοι. Εκεί στη λέξη Σεβέρσκ στα ρώσικα, από κάτω από τα ελληνικά που γράφω εγώ, αυτό το τετράγωνο μένει, εκεί που δείχνουν τα βέλη, είναι μια μακρόστενη πόλη που δείχνουν τα άσπρα βέλη. Ναι. Αυτό το τετράγωνο μετά βλέπετε, αν προσέξετε, εκεί που είναι τα βέλη ακριβώς είναι πλέον χωράφια. Ναι. Αλλά εγώ καθαρά και έντιμα βάζω το βέλος μου έξω. Θεωρώ ότι μπορεί και μέχρι εκεί να κατοικείται η πόλη. Ναι. Άρα είναι πολύ λίγο αυτό το οποίο απομένει. Και τώρα πάμε σε μια πολύ στρατηγική επόμενη εικόνα. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, εδώ τώρα, εδώ είναι πράγματα και θάματα. Να λοιπόν, από κάτω να αρχίσουμε. Πού είναι η Κωνσταντίνιβκα? Μα η Κωνσταντίνιβκα πατιέται αυτή τη στιγμή, το άκρο της, το νότιο ανατολικό άκρο, πατιέται από Ρώσους. Εδώ είναι η Ντρουσκίβκα, από πάνω, που είναι η επόμενη γραμμή άμυνας, και οι δίδυμες πόλεις Κράματος και Σλάβιανσκ από πάνω. Εκεί θα δοθούν οι μάχες, κύριε Ρωμανέ, οι πολύ βαριές μάχες στο μέλλον, έτσι δεν είναι? Σλοβιάνσκ και Νέτσκ. Αυτή είναι η γραμμή άμυνας τώρα. Σλοβιάνσκ και Κραματόρσκ. Ντρουσκίβκα και Κωνσταντίνιβκα. Βλέπετε δεξιά γράφει Τσάσιβ Γιάρ, πάει το Τσάσιβ Γιάρ, σημειώνω, και πιο πίσω ακριβώς το Μπάχμουντ. Τώρα Μπάχμουντ με Τσάσιβ Γιάρ είναι 19 χιλιόμετρα, άλλα τόσα είναι η Ντρούσιφρα, η Κωνσταντίνιβκα είναι σε επαφή. Είναι σε επαφή. Θυμάστε ότι ενώ οι Ρώσοι είχαν τελειώσει με το Τσάσιβ Γιάρ, δεν κάνανε ποτέ ανακοίνωση ότι οι Ουκρανοί ότι καταλήφθηκε η πόλη. Μέχρι σήμερα δεν έχουν κάνει ανακοίνωση. Έτσι. Αυτά τώρα είναι βρώμικα παιχνίδια. Και κλονίζει την αξιοπιστία τους. Ναι. Έτσι, ναι. Γι' αυτό όταν μας μιλάνε τώρα οι δυτικοί για συνομιλίες και λέει ο Πετκόφ δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, εγώ ποιον θα πιστέψω τώρα? Τον ψεύτη, το δυτικό, ο οποίος όλο ψέματα λέει, που ποτέ δεν είπε μία ψεύτικη άποψη. Οι φορείς διαφωνείς μαζί του δεν είπε. Την αξιοπιστία την κερδίζει κανείς σε όλα τα θέματα, κύριε Ρωμανέ. Έτσι. Στην επόμενη εικόνα. Ζαπαρόζια. Λοιπόν, εδώ είμαστε στην άλλη άκρη της Ζαπαρόζια τώρα. Ξαναδείχνω. Από το Καμιάνσκι βγάλανε μια γλώσσα εδώ, τη βλέπει μια κίτρινη που βγαίνει έξω, από εκεί που αρχίζει και μετράει η μαύρη γραμμή. Η Ζαπορίζα απέχει 20,3 χιλιόμετρα.
20,3 χιλιόμετρα ο αντίπαλος είναι σαν να έχει μπει μέσα στην πόλη. Ναι. Λοιπόν, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για τους Ουκρανούς. Και θέλω εδώ να μου πείτε ό,τι νομίζετε εσείς πριν εγώ ολοκληρώσω δείχνοντάς σας 2-3 εικόνες ακόμα στο τέλος που είναι μιας άλλης θεματικής. Μια ερώτηση μόνο. Αυτή η απόσταση των 20,3 χιλιόμετρων είναι, πώς να το φανταστούμε δηλαδή, να φανταστούμε ότι είναι κατοικημένη περιοχή, πολυκατοικίες, άρα πηγαίνουν πόρτα-πόρτα για να τους διώξουν τους Ουκρανούς οι Ρώσοι? Όχι. Ένα-δυο οικισμοί που μεσολαβούσαν τους κατέχουν. Από εκεί και πέρα εγώ θεωρώ ότι οι Ρώσοι είναι στα περίχωρα της Ζαπορίζα. Δεν νομίζω ότι... Απλώς το πότε θα προχωρήσουν στα περίχωρα με πολύ στρατό είναι ζήτημα να μπορούν να μεταφέρουν, διότι αυτά που είπατε στον μακρύ και εμπεριστατωμένο πρόλογό σας είναι τα εξής, ότι έχουν αλλάξει τα πάντα πράγματι με τα drones. Δηλαδή, προσέξτε να δείτε, οι Ρώσοι έχουν φτάσει με τους κομάντους εκεί που σας έδειξα. Τώρα, για να καταληφθεί όμως μια μεγάλη πόλη όπως είναι η Ζαπορίζα, πρέπει να πάει και στρατός με πήγια μέσα. Πώς θα πάει όταν οι Ουκρανοί, οι οποίοι έχουν γίνει πολύ καλοί στο να φτιάχνουν τα drones, πώς θα πάνε οι μεγάλες μονάδες? Και εδώ υπάρχει καθυστέρηση, είτε γιατί πηγαίνουν τη νύχτα, είτε γιατί ψάχνουν να βρουν άλλους τρόπους κτλ. Κύριε Ρωμανέ, μια ερώτηση εμβολήμως. Πώς το έχετε εσείς ας πούμε καταλάβει? Γιατί το έχω απορία χρόνια τώρα. Τη Λίμαν την είχε καταλάβει η Ρωσία στην πρώτη φάση του πολέμου και κάποια στιγμή την εγκατέλειψαν. Είπαν τότε οι Ρώσοι ότι επρόκειτο για εφεδρικές δυνάμεις οι οποίες την κρατούσαν κτλ. Αυτό νομίζετε ότι έγινε επειδή οι Ρώσοι κάναν λάθη ή ήταν στα πλαίσια της υποχώρησης από το Χάρκοβο, δεδομένου ότι όπως λένε οι Ρώσοι είχε επρόκειτο να υπογραφεί συμφωνία τον Απρίλιο του 2022, αλλά δεν άφησε ο Μπόρις Τζόνσον που πήγε εκεί και του υποσχέθηκε φοβερή βοήθεια? Κοιτάξτε κύριε Λαμπρόπουλο, είμαστε όλοι έμπειροι άνθρωποι. Είμαστε. Ωραία, πας να κάνεις, αγαπητέ φίλε Ρώσε, πας να κάνεις μια συμφωνία στην Κωνσταντινούπολη και πριν υπογράψουν οι Ουκρανοί, του έχεις χαρίσει, του έχεις δώσει πίσω. Έτσι. Τη Λίμαν, το Χάρκοβο, το ένα, το άλλο, τη Χερσόνα. Γίνονται αυτά τα πράγματα κύριε Λαμπρόπουλε? Δεν γίνονται. Έπρεπε όμως να το ρωτήσω αυτό γιατί να το καταλάβουμε λιγάκι. Εγώ τα έχω πει τότε, όχι τώρα. Αυτό το πρώτο άνοιγμα, το ξεκίνημα που κάνανε οι Ρώσοι, έχω δείξει τους χάρτες της πρώτης μέρας. Ένα patchwork, μια κουρελού δυνάμεων είχαν σπείρει από εδώ από εκεί και εντάξει, οι Ουκρανοί το φάγανε, μπήκανε μέχρι τη Χερσόνα, μπήκαν από εδώ, μπήκαν από εκεί. Μόλις οργανωθήκανε, έπεσε και το θέμα του εφοδιασμού των Ρώσων. Πώς θα γινόταν? Θα πέναγε η εφοδιοπομπή και δεξιά και αριστερά θα ήταν Ουκρανοί και θα τους λέγανε περάστε? Δεν γίνεται. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να το λήξουμε αυτό το θέμα στις μεταξύ μας συζητήσεις. Εμείς δεν είμαστε οι ειδικοί του πολέμου στο ρωσικό επιτελείο ή στο αμερικάνικο. Πρέπει να το λήξουμε και να πούμε ότι έγιναν λάθη. Η φάση ήταν ένα τεράστιο λάθος και στρατηγικό και επιτελικό και σχεδιαστικό και από πλευράς δυνάμεων. Που πας με 150.000 σε μια χώρα 600 τόσα τετραγωνικά χιλιόμετρα, η οποία μπορούσε και επιστράτευσε πάνω από 700.000 φαντάρους? Που πας εσύ με 150.000 κτλ. Ήταν λάθος το Ρώσο, το οποίο το μαζεύουν τώρα. Δεν θέλω να σας κάνω ερωτήσεις ακόμα. Συνεχίστε εσείς την παρουσίαση και μετά θα πούμε. Πάμε τώρα λοιπόν στο θέμα της ημέρας, το οποίο είναι τα ATACMS που ρίξανε οι Ουκρανοί εντός της Ρωσίας. Σωστά. Και το οποίο έκανε πολύ εντύπωση. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Να θυμίσουμε μόνο κύριε Ρωμανέ ότι πέρσι που είχαν ρίξει πάλι ATACMS οι Ουκρανοί απάντησαν με τη φουντουκιά, απάντησαν με το Ρέζνικ οι Ρώσοι, έτσι? Ναι, απάντησαν με το Ρέζνικ,
Αλλά τώρα δεν το έριξαν το RFD και θα δούμε γιατί. Α, μπράβο, μας πείτε. Ναι, θα δούμε γιατί. Για πάμε να δούμε τον πύραυλο. Προβάλλεται. Βεβαίως, έχει βγει, βεβαίως. Ναι. Το βλέπετε. Αυτός λοιπόν είναι ο πύραυλος Atacms των Αμερικανών. Και εδώ αρχίζουμε λίγο να το λεπτολογούμε το ζήτημα. Ναι. Πόσο βαθιά μέσα στη Ρωσία μπορεί να πάει. Όπως φαίνονται οι κάτω γραμμές, δεν είναι ο πύραυλος της αποκάλυψης. Μπορεί να πάει 100 χιλιόμετρα, μα πηγαίνανε και με τα άλλα που είχαν. 200 χιλιόμετρα και το πολύ 300 χιλιόμετρα. Άρα λοιπόν, ο στόχος που χτυπήσανε στο Βορονέζ ήταν 170 χιλιόμετρα. Δεν είναι τόσο μέσα δηλαδή. Να φαίνεται το Βορονέζ που είναι στη μεσαία γραμμή. Εκεί που λέει 200, εκεί κάπου είναι το Βορονέζ, τα 170. Άρα λοιπόν δεν έγινε κάτι συνταρακτικό. Είναι ένας πύραυλος υποηχητικός, ο οποίος έχει καλές επιδόσεις. Το θέμα είναι, χτύπησε στο Βορονέζ το εργοστάσιο. Οι ρωσικές πηγές λένε ότι δεν το χτύπησε. Ναι. Έτσι. Δεν το χτύπησε και δεν το χτύπησε διότι το τσακίσανε στον αέρα και τα κομμάτια που πέσανε βάλανε φωτιά. Αυτό έγινε, λένε οι Ρώσοι. Και τώρα να πάμε στην επόμενη εικόνα για να δείξουμε αυτό ακριβώς. Εδώ τώρα είναι η απάντηση των Ρώσων. Είναι ο Αρχάγγελος. Αυτό είναι ο Αρχάγγελος. Και ο Αρχάγγελος τι είναι? Ο Αρχάγγελος είναι ένα από τα τελευταία όπλα της Ρωσίας, όπου κόβει το βήχα των Ουκρανών. Έτσι. Ανεβάζει τους εχθρούς στον ουρανό, μάλιστα, ο Αρχάγγελος, μάλιστα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ειδικό όπλο το οποίο απορριθμίζει τα ATACMS, παραδείγματος χάρη. Απορριθμίζει τα drones. Έτσι. Απορριθμίζει τα πάντα. Δεν ξέρω αν έχουμε κι άλλη μία εικόνα για να δείτε πόσο είναι το πραγματικό του μέγεθος. Και πώς το κάνει αυτό, κύριε Ρωμανέ? Είναι ζήτημα fiber, έχει οπτικές ίνες. Άρα δεν το πιάνουν παρεμβολές δηλαδή, μάλιστα. Το πιάνουν παρεμβολές. Μάλιστα. Εδώ είμαστε τώρα σε μια... έχουμε και αυτή την εικόνα. Ωραία. Εδώ τώρα, για να καταλάβετε τι γίνεται. Σας δείχνω ένα χάρτη των χθεσινοβραδινών και το πριν από 4 μέρες βομβαρδισμών τις διαδρομές των ρωσικών πυράβλων. Να που είναι το Κίεβο, χτυπήθηκε πολλές φορές. Να που είναι η Πολτάβα, να που είναι ο Νότος, αριστερά είναι η Μολδαβία, αριστερά είναι η Λβίβ, τα σύνορα με την Πολωνία. Άρα όλο το κομμάτι της Ουκρανίας είναι χωρίς αεράμινα. Χωρίς αεράμινα. Λοιπόν, και γι' αυτό ο Ζελένσκι ζητάει συνεχώς να του δώσουν Patriot και τα λοιπά. Βέβαια, ο Υπουργός Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών τον τελείωσε προχθές λέγοντας ότι δεν μπορούμε να δίνουμε ένα Patriot και σε μια μέρα να το έχουν βρει οι Ρώσοι και να το έχουν καταστρέψει. Δεν διαθέτουμε τόσα Patriot. Καταλάβατε? Ναι. Αυτή είναι η ιστορία με τους Αρχαγγέλους. Με τους Αρχαγγέλους. Πάμε να το δούμε και τον Αρχάγγελο Αγκαλίτσα. Αγκαλιά. Μάλιστα. Πολύ μικρό δηλαδή, μάλιστα. Λοιπόν, βλέπετε, αυτός είναι. Τον έχει ο χειριστής και το φορτώνει σε ένα αεροπλάνο και όπως καταλαβαίνετε αυτά τα drones προσαρμόζονται και φορτώνονται σε αεροπλάνο πολλών τύπων. Δεν χρειάζεται να είναι, ξέρω εγώ, τα Σουχόι, τα ειδικά άλλα αεροπλάνα, ας πούμε. Έτσι, βλέπετε πόσο είναι.
Και είναι αυτοκινούμενο αυτό, είναι αυτοκινούμενο το... Βέβαια, αυτοκινούμενο. Μάλιστα. Εάν τα καλύτερα τουρκικά και τα καλύτερα ξένα έχουν 200 χιλιόμετρα εμβέλεια, αυτό έχει 300. Μάλιστα. Και έχει και περίπου μισή φορά παραπάνω γόμωση. Δεν είναι αυτό όμως, είναι ότι αυτό μπορεί να πάει σε ένα χωράφι και να περιμένει επί 10 ώρες, είναι μακράς αντοχής και χρονικής διάρκειας, να περιμένει σε slow down δίπλα σε ένα χωράφι και να περάσει η αυτοκινητοπομπή των Ουκρανών και τότε να ανατιναχθεί. Και ανατινάσετε... Είναι πολύ ιδιαίτερο. Ναι, από το χειριστή της ανατινάσετε ή έχει αισθητήρια? Όχι, μόνη. Τι λέτε, μάλιστα. Ναι, είναι πολύ προχωρημένο, είναι πολύ μακριά η Δύση από τέτοια όπλα. Τι να σας πω. Λοιπόν, βλέπω ότι μάλλον φτάσαμε στο τέλος των εικόνων και μπορώ να απαντήσω κάνα δυο ερωτήσεις για να μην κάνουμε καμιά τεράστια πάλι ομιλία. Όχι, δεν θα κάνουμε, αλλά να είναι 4-5 οι ερωτήσεις και εσείς απαντάτε όσο πιο σύντομα νομίζετε. Αν θέλουν κάποιοι φίλοι να... Ένας φίλος είχε ρωτήσει προηγουμένως και ήταν πολύ στην αρχή, δεν ήθελα να σας διακόψω. Έλεγε... Ο φίλος μας ο Πάνος, καλησπέρα κύριε Λαμπρόπουλε, μπορείτε να αναφερθούν οι πελατειακές σχέσεις Αμερικής-Ρωσίας σε ορυκτά? Η γνώμη του κυρίου Ρωμανού? Ερωτηματικό. Οι πελατειακές σχέσεις δεν έχει καμία από τις δύο χώρες την διάθεση να τις αποκαλύψει. Γιατί όπως καταλαβαίνετε τα ορυκτά αυτά μεταφέρονται με κάποιους πλειοκτήτες, οι οποίοι έχουν πάρει ειδικές άδειες και οι οποίοι θα μπουν και σε νορβηγικά λιμάνια και σε άλλα λιμάνια. Αυτό που ομολογείται δημοσίως είναι ότι το 2030 φιλοδοξεί η Αμερική να πάψει να εισάγει τελείως ρωσικά προϊόντα, όπως και η Ευρώπη μετά το 27 ελπίζει, λέει, να σταματήσει. Άρα μέχρι τότε θα ρέει προϊόν ρώσικο στη Δύση. Αυτό μπορούμε να πούμε για να είμαστε σοβαροί. Να πούμε τώρα ποιοι και ποιοι αυτός είναι, ο τάδε είναι, δεν είναι δυνατόν. Μία φίλη μου έδωσε μια ερώτηση πριν την εκπομπή και με παρακάλεσε να σας την θέσω. Οι Ευρωπαίοι, λέει, οι Ευρωπαίοι εξοπλίζονται ώστε να είναι έτοιμοι το 2029-2030. Εδώ είναι πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου, αν θέλετε να πείτε. Οι Ευρωπαίοι εξοπλίζονται ώστε να είναι έτοιμοι το 2029-2030, χρονολογία που, όπως λένε, η Ρωσία θα εκφράσει την επιθετικότητά της κατά χώρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης του ΝΑΤΟ. Εν τω μεταξύ, δεν παραλείπουν τις προβοκατόρικες ενέργειες κατηγορώντας τη Ρωσία στο Stern, αποκάλυψη, προβοκάτσια, merge με drones κτλ. Οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι δεν το κρύβουν ότι επιδιώκουν και προαναγγέλουν τον πόλεμο το Ρωσίας. Όλα δείχνουν ότι θα τον κάνουν, αλλά θα προκαλέσουν τη Ρωσία με προβοκάτσια ώστε να επικαλεστούν το άρθρο 5 για να τη χτυπήσουν ως αμυνόμενοι. Από την άλλη, Ρώσοι αξιωματούχοι διαβεβαιώνουν τους ευρωπαϊκούς λαούς ότι δεν είχαν και δεν έχουν καμία πρόθεση να επιτεθούν. Ερώτηση. Εδώ τι γίνεται, κύριε Ρωμανέ? Πρόκειται για κάτι σαν gentleman's agreement, συμφωνία κυρίων, με τον Πούτιν να τους περιμένει να εξοπλιστούν για να πολεμήσουν επί ίσης όρης? Κάπως παράλογα δεν είναι όλα αυτά? Δεν νομίζω ότι είναι σωστό αυτά που ακούγονται. Είναι σωστά, δεν νομίζω. Ο Πούτιν δεν περιμένει κανέναν να εξοπλιστεί, εξοπλίζει το ίδιος, γι' αυτό και έχει βρεθεί η Ρωσία τόσο μπροστά με τους Ορέσνικ, με τους Σάταν, με τους, πώς λέγεται ο άλλος που παίρνει τους 28 κεφαλές, Avant-Garde, ναι, που τρέχει γύρω-γύρω από τη γη, ναι. ελληνικά καύσιμα και δεν σταματιέται, με τους Ποσάιντον, του Ποσειδώνα που μπορεί να πνίξει τη Νέα Υόρκη με ένα κύμα παλινδρομικό. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Αυτά τώρα είναι ευκολίες για να συζητάμε και να εντυπωσιάζουμε. Οι Αμερικάνοι από την άλλη μεριά δεν ξέρουν ότι έχουν μεγάλο πρόβλημα σε υψηλές ταχύτητες πυράβλους. Δεν ξέρουν, οι ίδιοι έχουν μετρήσει τον, πώς τον είπα προηγουμένως, τον Avant-Garde,
ότι είναι 28 φορές την ταχύτητα του ήχου. Ο Αμερικάνος είναι στις 6 μέχρι 12 βαριά. Αλλά και εκεί χάνει πράγματα. Δηλαδή είτε είναι εύκολα εντοπίσιμος, είτε κρίνεται στον αέρα, είτε... Λοιπόν, δεν ξέρει ο Αμερικάνος. Άρα είναι λογικό ο Αμερικάνος να φουλάρει την έρευνά του και να φτάσει κάποτε και αυτός εκεί, στα 28 μαχ. Αλλά αυτά δεν γίνονται έτσι. Ο Πούτιν για να φτάσει σε αυτό το σημείο είναι 25 χρόνια συνεχώς συνεπής κυβερνήτης. Ένα θαύμα που συμβαίνει μέσα στη Ρωσία είναι ότι είτε τον εγκρίνει η Δύση είτε δεν τον εγκρίνει. Για τους Ρώσους αυτή τη στιγμή, πάλι τον έβλεπα προχθές σε συνομιλία μαζί με τον Τζουγκάνοφ του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ρωσίας. Και έλεγε ο Τζουγκάνοφ, είμαστε έτοιμοι να ξαναμπούμε στο Βερολίνο μαζί με το Ρώσικο στρατό. Άρα όταν έχεις ας πούμε το 80-90% των Ρώσων μαζί σου, τώρα τι να συζητήσουμε, ότι δεν έχει ανάγκη ο Πούτιν να κάνει τέτοιες συνεννοήσεις. Εγώ πιστεύω ότι ό,τι γίνει θα γίνει στο φως της ημέρας. Μακάρι να βγει η ευχή μου να υπάρξει μια συνεννόηση, εκεί μπορεί να γίνει και αρχικά μυστικά, απευθείας με κλειστές πόρτες, για μια νέα Γιάλτα, διότι δεν θέλει μόνο η Ουκρανία, μην το ξεχνάμε αυτή η λεπτομεριούλα, δεν θέλει μόνο η Ουκρανία εγγύηση ασφαλείας, θέλει και η Ρωσία απαιτεί εγγύησεις εκ μέρους της Δύσης και του ΝΑΤΟ. Όταν πήγε και έβαλε τη Φινλανδία, τη Σουηδία, τις έβαλε στο ΝΑΤΟ και δεν συμμαζεύεται. Άρα αυτά για αυτό το ερώτημα. 3 ερωτήσεις λοιπόν και κλείνουμε, γιατί δεν θέλω να σας κουράζουμε κιόλας. Μια δική μου που λέει, όταν βγουν όμως, αν με το καλό, δεν ξέρω ο καθένας ό,τι πιστεύει, όταν πάρουν αυτές τις οχυρές πόλεις οι Ρώσοι, αυτές που περιγράψατε, Κουπιάνσκ κτλ., βγαίνουμε στη στέπα. Εκεί θεωρητικά είναι εύκολη δουλειά των ρωσικών αρμάτων κτλ. Όμως έχουμε τα drones τώρα, κύριε Ρωμανέ. Τα drones αυτά που δείξατε έχουν και άλλοι. Δεν έχουν τον Αρχάγγελο, έχουν άλλα όμως. Τα οποία γι' αυτό δεν βγαίνουν και τα τάγκ στα ρωσικά εύκολα έξω. Εκεί τι γίνεται, κύριε Ρωμανέ? Θα πάει ο πόλεμος σιγά σιγά και πάλι. Γι' αυτό σας λέω μέχρι το τέλος του 27 και βλέπουμε. Παρότι είναι στέπα, σιγά σιγά. Μάλιστα, κατάλαβα. Δεν υπάρχει τρόπος. Ναι. Μία ερώτηση ακόμα από το φίλο μας εδώ που ρώτησε. Τώρα εντάξει, ίσως αν δεν θέλετε να χάσουμε χρόνο, δεν νομίζω ότι είναι χάσιμο χρόνο. Ο φίλος μας ο Ερίκος. Μήπως μπορεί ο κύριος Ρωμανός να μας πει 2 λόγια και για την κατάσταση στη Βενεζουέλα? Τι να κάνουμε? Σας εμπιστεύονται οι φίλοι μας εδώ και εμείς βεβαίως, οπότε πέστε μας 2 λόγια. Η κατάσταση στη Βενεζουέλα είναι άλλο ένα μεγάλο θέατρο του Τραμπ. Ο Τραμπ χρειάζεται θέατρο, είναι ηθοποιός, πρέπει να το καταλάβουμε. Έχει ζήσει στο Las Vegas, ξέρει πως εκεί το βράδυ με τα στρας, με τα γυαλιστρά γυλαίκα και τα κουστούμια και τα λοιπά επηρεάζει τον κόσμο. Αυτό ξέρει να κάνει ο Τραμπ, αυτό κάνει. Έτσι. Είναι ένα μεγάλο θέατρο. Και βέβαια, εγώ σας λέω ότι βρήκε και 5-10 καράβια με πλωτά με ηρωίνη και τα βούλιαξε. Καλά είναι ανάγκη να πάει εκεί το General Ford, να πάνε εκεί οι πεζοναύτες? Τι θα κάνουν οι πεζοναύτες? Θα καταλάβουν το Μαδούρο? Τι ακριβώς θα κάνουν δηλαδή? Δεν κατάλαβα. Και να που εχθές έγινε αναγγελία και από το Λευκό Οίκο και από το Μαδούρο ότι μπορούμε να συζητήσουμε. Βέβαια. Αυτό κάνει ο Τραμπ. Φωνάζει, γαυγίζει και τελικώς διαπραγματεύεται. Ένα θέατρο και 0 διεθνείς επιτυχίες. Είδαμε την επιτυχία του στο Ισραήλ, έτσι. Διαλύθηκε το σύμπαν. Επιστρέψανε πίσω 1,5 εκατομμύριο. Δεν πήγανε. Ποιοι νικήσανε? Νικήσανε οι Ισραηλινοί που θέλαν να τους πάνε στην Αίγυπτο, μην τα ξεχνάμε αυτά. Μην τα ξεχνάμε. Γυρίσανε πίσω. 1,5 εκατομμύριο Παλαιστίνοι. Τι θα κάνουνε τώρα? Θα βγει η νέα Ιντιφάντα, θα βγει μέσα από αυτούς. Ακριβώς. Μα είναι φυσικό. Δεν είναι φυσικό. Κύριε Ρωμανέ, δεν βλέπω και ερωτήσεις των φίλων μας. Δεν θέλω να επιβαρύνω και εγώ τη συζήτηση με άλλες ερωτήσεις και το χρόνο. Προφανώς θα σας ενοχλούμε ίσως λίγο πιο συχνά, γιατί θα έχουμε πολύ μεγάλες εξελίξεις. Και αν θέλετε να μας πείτε και γιατί αυτή η επιτάχυνση των ρωσικών δυνάμεων, έλεγε ένας φίλος και έχει δώσει στοιχεία, ενδιαφέροντα στοιχεία εδώ πέρα, πριν κάποια ώρα, δεν ήθελα πάλι να σας διακόψω, το πόσους, λέει ο φίλος μας ο Θωμάς, στη Ζαπορίζια
όταν συζητούσαμε για τη Ζαπορίζια, στη Ζαπορίζια μέσα σε 24 ώρες καταλάβανε 47 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Σε 2,5 μήνες η Ουκρανία έχασε 200.000. Μάλιστα. Μάλιστα. Γιατί αυτή η αδυναμία των Ουκρανών είναι η Λειψανδρία, κύριε Ρωμανέ? Αυτός ο πόλεμος έχει βγάλει νούμερο 1 τα drones και νούμερο 2 τα εφόδια. Και στα δύο χάνουνε. Βεβαίως σκοτώνονται και οι άντρες. Βεβαίως κοστώνται. Φυσικά και κοστίζει πάρα πολύ η ανθρώπινη ζωή, διότι με τους ανθρώπους χειρίζεσαι. Αλλά η Ουκρανία έχει υποστεί και 2 στρατηγικές ήττες, οι οποίες είναι αυτές που σας είπα. Έτσι. Η έλλειψη εφοδίων και το έχει κατώτερης ποιότητας drones. Ως προς τα ρωσικά, τα drones μια χαρά, είναι καινούρια είναι. Μάλιστα είπανε θα δώσουν και στον κύριο Μητσοτάκη. Να κάνουν εργοστάσιο. Μην γελάτε. Όχι γελάω, γιατί δεν έρχονται για να πάρουν και ο Μητσοτάκης δίνει. Θα τους δώσει λεφτά πάλι. Ναι. Αυτό θα χρηματοδοτήσει. Από τα δικά μας. Και στον κύριο Μητσοτάκη και εντάξει τώρα δεν είναι. Είναι ο άνθρωπος του συμπαθεί. Δεν μπορεί να κάνει κάτι εναντίον τους περισσότερο. Έτσι. Είναι αγάπες αυτές οι οποίες δεν έχουν... Και η πάγια θέση σας, κύριε Ρωμανέ, είναι ότι ο πόλεμος αυτός θα διαρκέσει. Ναι. Όχι πάγια. Τελευταία χρονιά που επειδή μετράω τα αποτελέσματα με πάρα πολύ προσοχή και πολύ συγκρατημένη διάθεση. Ναι, όχι πάγια πράγματι, αλλά όσες φορές έχουμε συζητήσει θα διαρκέσει. Είναι η μόνιμη επωδό σας. Και μέχρι τώρα τουλάχιστον έχετε επιβεβαιωθεί πλήρως όχι μόνο προς τα γεγονότα, αλλά και ως προς την αντικειμενικότητά σας, για την οποία σας κατηγόρησαν, θυμίζω, στο παρελθόν, όταν λέγατε ότι οι Ρώσοι δεν προχωράνε, αρχίσαν και βγαίναν διάφοροι, ρε παιδιά, όταν δεν μας αρέσει η πραγματικότητα, αλλάζουμε την πραγματικότητα. Έτσι δεν είναι? Κύριε Ρωμανέ, αν θέλετε να προσθέσετε κάτι καλώς, αλλιώς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το είπα ότι είχα να πω. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κύριε Ρωμανέ, γεια σας. Καλό γράψιμο στο επόμενο βιβλίο σας, το οποίο θα είναι... Ποιο? Δεν λέμε τίτλο. Δεν λέμε τίτλο. Να είστε πολύ πολύ καλά. Αλλά αφορά μια προκλητική περίοδο. Είτε ένα βιβλίο έχει σχέση στη Μακεδονία που έχω έτοιμο, είτε το δεύτερο που γράφω τώρα που θα αφορά την περίοδο 41-49. Μάλιστα. 1941-1949. Πολύ πιο πολύ δύσκολο θέμα δεν μπορούσα να πω. Δεν υπάρχει. Έτσι. Θα τα βγάλουμε πέρα. Θα τα βγάλουμε. Και πάλι σας ευχαριστούμε. Να είστε πολύ καλά. Εγώ να είστε καλά. Γεια σας, κύριε Ρωμανέ. Φίλοι, φτάνοντας στο τέλος της εκπομπής μας, μόνο θέλω να πω ότι ένας φίλος για τον οποίο είχα μιλήσει και στην αρχή, του είχα πει δηλαδή ότι ο Λαυρόφ είχε πει για τα 12 μίλια, δικαιούται η Ελλάδα κτλ. Ξαναέγραψε ότι ή αυτός ή κάποιος άλλος, συγχωρήστε με γιατί το chat φεύγει δύσκολα, δεν προλαβαίνω να τα παρακολουθήσω όλα και την εκπομπή και το chat. Λέει λοιπόν ο φίλος μας ο Freedom Fighter ότι το Αιγαίο πέλαγος είναι πέρασμα προς τη Μαύρη Θάλασσα και δεν μπορεί να είναι κλειστό πέλαγος και αυτός είναι ο λόγος των 6 μιλίων. Λοιπόν, φίλε Freedom Fighter, νομίζω ότι δεν έχεις δίκιο. Και δεν έχεις δίκιο γιατί? Πρώτον, από το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, του Montego Bay κτλ. Προβλέπεται η αυλαβής διέλευση. Πρώτον, όλων των πλοίων. Δεύτερον, διεθνείς διάβλους επίσης μπορεί να είναι υποχρεωμένη μάλλον η Ελλάδα να δώσει. Εξάλλου διεθνείς διάβλοι υπάρχουν και τώρα, που περνάνε αμερικανικά, ρωσικά, τουρκικά, τα πάντα. Έτσι θα γίνει λοιπόν και τότε, όταν με το καλό και τη δύναμη και τη θέληση του λαού επεκτείνουμε στα 12 μίλια τα χωρικά ύδατα της χώρας μας. Τέλος, παιδιά, μην παίρνουμε τη θέση διαφόρων εξυπνάκηδων της κυρίας Ντόρας, του ενός του άλλου, δεν ξέρω πώς λέγονται όλοι αυτοί, που λένε ότι θα γίνει η ελληνική θάλασσα, το Αιγαίο, η Μεσόγειος και... Ποια ελληνική, τι είναι η ελληνική λίμνη? Αυτά είναι ανοησίες, συγχωρήστε με διατύπωση, πολιτικές ανοησίες. Διότι με διάβλους, με αυλαβείς διελεύσεις. Έτσι. Και τέλος, μια χώρα που σέβεται τον εαυτό της μπορεί να κάνει ειδικές συμφωνίες με τις μεγάλες δυνάμεις, Ρώσους, Αμερικανούς, και να τους κάνει με παραχώρηση για μεγαλύτερες
ευρύτερα για την ακρίβεια διεθνή περάσματα. Και μπορεί να το κάνει. Γιατί να μην το κάνει? Είναι μονομερές της δικαίωμα αυτό. Όπως η υποχρέωσή της είναι η διάβλη. Φίλοι και φίλες, μέχρι την επόμενη συνάντησή μας, να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε και πάλι που είσαστε μαζί μας. Γεια σας.